Γεια σας, σήμερα θα κάνουμε κάτι διαφορετικό, θα κάνουμε ένα ψωμάκι με σοκολάτα. Πάμε αμέσως να ξεκινήσουμε. Τέλεια, ξεκινάμε. Νεράκι μέσα στο μπολ. Την μαγιά. Μία κουταλιά ζάχαρη. Ανακατεύουμε. Περιμένουμε 5-10 λεπτάκια να ξεκινήσει να ενεργοποιηθεί η μαγιά μας και συνεχίζουμε. Πάμε τώρα. Αλευράκι. Θα ρίξουμε και ολικίσι και κανονικό. Κακάο. Πραλίνα φουντουκιού. Λίγο ελαιόλαδο. Κουβερτούρα λιωμένη. Και ανακατεύουμε στην αρχή με μια σπάτουλα ή με ένα κουτάλι και θα συνεχίσουμε με το χέρι. Κάπου εδώ βλέπουμε ότι δεν μπορούμε άλλο με τη σπάτουλα, οπότε θα περάσουμε στο χέρι. Βλέπετε παιδιά, το χρώμα ήδη έχει ξεκινήσει και σχηματίζεται και είναι υπέροχο. Πάμε τώρα, μαζεύουμε όλα τα λευράκια εδώ από το πλάι και θα φύγουμε στον πάγκο. Συνεχίσουμε το ζυμωμά μας. Ωραία, ζυμώνουμε στον πάγκο μας με αυτόν εδώ τον τρόπο. Ωραία, το ζυμαράκι μας είναι έτοιμο. Θα το βάλουμε σε ένα μπολ. Θα το σκεπάσουμε και θα το αφήσουμε κάνα 2-3 ώρο να φουσκώσει, ανάλογα τη θερμοκρασία του δωματίου τώρα. Βλέπετε παιδιά, το ζυμαράκι μας έχει γίνει, είναι τέλειο. Πάμε, ζουπάμε να φύγει ο αέρας, κλασικά. Κοιτάξτε πως ξεκολλάει, Κοιτάξτε. Υπέροχο. Τώρα, ερχόμαστε εδώ κλασικά και κάνουμε αυτό εδώ το σχήμα και θα το χωρίσουμε. Εγώ θα το βάλω σε ταψάκια τέτοια, οπότε υπολογίζω περίπου εδώ. Εγώ θα το χωρίσω σε 4 κομμάτια. Ωραία, παίρνουμε ένα από τα ζυμαράκια μας. Βλέπετε τι ωραίο που είναι έτσι τετράγωνο και το ανοίγουμε. Μπορείτε να το κάνετε και με ένα πλάστη, να σας είναι και πιο εύκολο. Ωραία. Τώρα ερχόμαστε εδώ, το γυρνάμε μέχρι τη μέση και εδώ πάλι μέχρι τη μέση, μέχρι να ενωθούν. Και τώρα από την πάνω μεριά το γυρνάμε προς την κάτω και το ρολάρουμε. Βλέπετε, και έχουμε δημιουργήσει αυτό εδώ ακριβώς το ψωμάκι μας. Πάμε σε ταψάκι, το αφήνουμε να φουσκώσει και θα το ψήσουμε. Όπως βλέπετε, τα ψωμάκια μας έχουν κάνει και το δεύτερο φούσκωμα. Κοιτάξτε, έχουν σχεδόν καλύψει όλη τη φόρμα και φύγαμε για ψήσιμο αμέσως. Τέλεια, το ψωμάκι μας είναι έτοιμο. Πάμε να το κόψουμε, να δούμε τι έχει γίνει και μέσα. Και ορίστε. Τέλεια. Έτοιμο το ψωμάκι, να το φτιάξετε, να το απολαύσετε. Πατήστε μια εγγραφή για να μην χάνετε τα βίντεό μας. Καμπανάκι. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας από μένα.